Καλημέρα κυρία Τσούμα, σας ευχαριστώ θερμά για την επικοινωνία. Καλημέρα και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ για την πρόσκληση. Είναι χαρά μου να κουβεντιάζω μαζί σας, γιατί όπως έχω πει και άλλες φορές, στο πρόσωπό σας έχω ζωγραφίσει αυτή την απαραίτητη ψηφιοποίηση, εξέλιξη, πρόοδο, διασύνδεση, την αναγκαία αυτή σύνδεση της υγείας, του τομέα της υγείας με τα ψηφιακά, με την ψηφιακή εποχή, γιατί είναι αυτή που μπορεί να βοηθήσει κάθε πολίτη να λάβει καλύτερες υπηρεσίες. Λοιπόν, θα ξεκινήσω από τα βασικά για όσους πιθανόν δεν ξέρουν τι είναι η ΔΥΚΑ. Ποιες είναι οι πιο σημαντικές παρεμβάσεις, κυρία Τσούμα, οι οποίες έτρεξαν από την ΔΥΚΑ και αλλάζουν την καθημερινότητα, και τι δείχνουν οι αριθμοί που αποτυπώνουν τη δουλειά που γίνεται με στόχο και την πάταξη της γραφειοκρατίας? Ωραία. Οι σημαντικότερες παρεμβάσεις το τελευταίο διάστημα και αυτές οι οποίες πια είμαστε όριμοι να δώσουμε σαν υπηρεσίες στον πολίτη είναι η ολοκλήρωση από τη μια μεριά του Εθνικού Ατομικού Ηλεκτρονικού Φακέλου, του ψηφιακού, που σημαίνει ότι και ο πολίτης και ο γιατρός του μπορούν να έχουν ψηφιακά όλο το ιστορικό της υγείας του πολίτη. Φανταστείτε το βιβλιάριο, το παλιό που είχαμε, το χειρόγραφο, από την κατάργησή του και μετά δεν είχαμε κάτι σαν πολίτες εμείς, αλλά ούτε και κάτι να δείξουμε στο γιατρό μας συνολικό. Παίρναμε τις εξετάσεις μας στις σακούλες και πηγαίναμε από γιατρό σε γιατρό. Αυτό λοιπόν τώρα τελειώνει. Ο ψηφιακός μας φάκελος είναι πλέον διαθέσιμος και στο κινητό μας αλλά και στον υπολογιστή μας, και μπορεί να είναι διαθέσιμος και στο γιατρό μας. Ωραία. Τώρα, ποιες υπηρεσίες της ΙΔΥΚΑ είναι ψηλά στην αξιολόγηση των πολιτών και ποια είναι τα πιο σημαντικά έργα που έχετε υλοποιήσει συμβάλλοντας στον ψηφιακό μετασχηματισμό της υγείας, πέρα από αυτό που είπαμε που είναι η βάση, είναι η υποδομή, κυρία Τσούμα, για να ξεκινήσουμε όλα αυτά? Ναι, οι υπηρεσίες μας που αξιολογήθηκαν πάρα πολύ καλά και στην έρευνα που έγινε στους πολίτες ικανοποίησης είναι η άειλη συνταγογράφηση, δηλαδή το γεγονός ότι τα συνταγογραφούμενα φάρμακα ή οι συνταγογραφούμενες εξετάσεις μας πια είναι επίσης στο κινητό μας και άρα δεν χρειάζεται να τυπώνουμε και να μεταφέρουμε το χαρτί από το γιατρό στο φαρμακείο ή από το γιατρό στο διαγνωστικό κέντρο. Πάμε στο φαρμακείο μας ή στο διαγνωστικό κέντρο με το κωδικό της συνταχής μας. Ο γιατρός ή ο φαρμακοποιός μπαίνει στο ίδιο σύστημα, βλέπει τη συνταγή και από εκεί και πέρα εκτελείται ηλεκτρονικά. Που σημαίνει ότι άμεσα έχουμε τη συνταγή μας διαθέσιμη. Μέσα από όλη αυτή την ψηφιοποίηση, το πιο σημαντικό πράγμα που έγινε και στην πορεία επετέχθη είναι η γνώση που έχουμε πια σαν πολίτες για το πότε γίνεται μια ιατρική πράξη στο φάκελό μας, πότε εκτελείται μια συνταγή, πότε γράφεται ένα παραπεμπτικό, πράγματα τα οποία από την κατάργηση του βιβλιαρίου και μετά δεν τα γνωρίζαμε. Άρα πλέον γνωρίζουμε και ποιος χρησιμοποιεί και ποιος μπαίνει και στο φάκελό μας, ποιος γιατρός, ποια διάγνωση γίνεται εκείνη τη στιγμή ακριβώς που γίνεται. Λοιπόν, 5,350 εκατομμύρια πολίτες, καλά το έχω υπολογίσει, κυρία Τσούμα, έχουν ενεργοποιήσει την άειλη συνταγογράφηση. Πώς την αξιολογείτε μέχρι τώρα την πορεία της και τι θα γίνει? Αυτοί που δεν την έχουν ενεργοποιήσει είναι ηλικιωμένοι, δεν κάνουν χρήση της τεχνολογίας? Εγώ θεωρώ ότι το 5,3 εκατομμύρια καλύπτει γύρω στο 80% των πολιτών. Γιατί σε αυτά τα 5,3 εκατομμύρια είναι και οι γονείς οι οποίοι μέσα από το δικό τους λογαριασμό χρησιμοποιούν άειλη για τα ανήλικα παιδιά τους. Συνεπώς καλύπτονται και τα παιδιά μέσα από αυτήν τη χρήση. Επίσης, μία έρευνα που κάναμε με το Πανεπιστήμιο της Θεσσαλίας
μας δείχνει ότι οι μεγαλύτερες ηλικίες χρησιμοποιούν την άειλη συνταγογράφηση. Ξέρετε, εδώ επειδή είναι θέματα υγείας, αυτό που φάνηκε είναι ότι οι πιο νέοι άνθρωποι δεν τη χρησιμοποιούν ακριβώς γιατί δεν τη χρειάζονται. Δηλαδή οι πιο μεγάλοι άνθρωποι σε ηλικία, επειδή έχουν συνεχείς ανάγκες επαφής με το γιατρό τους, είτε μόνοι τους είτε τα παιδιά τους, έχουν ενεργοποιήσει τις ψηφιακές υπηρεσίες. Οι πιο νέοι που γενικώς θα περιμέναμε να είναι πιο ενεργοί, είναι ενεργοί σε οποιαδήποτε άλλο πράγμα ψηφιακό της ηλικίας τους, αλλά δεν χρειάζονται τόσο συχνά να πάνε στους γιατρούς, οπότε εκεί φυσιολογικά δεν έχουμε περισσότερη χρήση. Γιατί δεν έχουν αυτή την ανάγκη προς το παρόν. Εντυπωσιακό. Ωραίο. Δεν το περίμενα, είναι η αλήθεια. Λοιπόν, ο Εθνικός Ηλεκτρονικός Φάκελος Υγείας συμπλήρωσε 3 μήνες από την έναρξη της παραγωγικής του λειτουργίας. Τα πρώτα συμπεράσματα από τη χρήση του ποια είναι και οι γιατροί πώς ανταποκρίθηκαν τελικά και οι πολίτες, και βέβαια πόσο απαραίτητος είναι ο ιατρικός φάκελος και πότε θα είναι έτοιμος, κυρία Τσούμα? Είναι κάτι πάρα πολύ καινούριο και κάτι ίσως πάρα πολύ πρωτοποριακό. Οπότε οι πολίτες ακόμη και οι γιατροί, μπορώ να σας πω, δεν έχουν εξοικειωθεί. Σιγά σιγά πρέπει να εξοικειωθούμε όλοι με τη νέα χρήση και λίγο να καταλάβουμε και τι είναι αυτό το οποίο έχουμε στα χέρια μας ή στον υπολογιστή μας. Καταρχήν πρέπει να καταλάβουμε όλοι σαν πολίτες ότι δεν είναι Facebook, δηλαδή ό,τι βλέπουμε εμείς δεν το βλέπει κανένας άλλος. Πολύ σημαντικό. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να καταλάβουμε ότι είμαστε οι πολίτες, οι μοναδικοί οι οποίοι με τους κωδικούς μας έχουμε πρόσβαση στο φάκελό μας. Επίσης πρέπει να αλλάξει λίγο και η νοοτροπία μας και να χρησιμοποιούμε τα ψηφιακά εργαλεία όχι μόνο για διασκέδαση, γιατί συνήθως τα χρησιμοποιούμε πολύ εύκολα για διασκέδαση και για κοινωνικοποίηση. Μπορούμε να τα χρησιμοποιούμε και για την καθημερινότητά μας. Αυτό είναι μια αλλαγή γενικότερα της νοοτροπίας μας, που σημαίνει ότι θέλει λίγο χρόνο. Αυτό που εμείς σκεφτόμαστε να κάνουμε είναι συνεχώς να υπενθυμίζουμε αλλά και να ενημερώνουμε για τη χρήση, ειδικά το ιατρικό προσωπικό που πρέπει να μάθει και να εξοικειωθεί με ένα νέο τρόπο λειτουργίας καθημερινής. Ναι, το οποίο τελικά ξέρω ότι σε κάθε εργασιακό περιβάλλον όταν φτάνει μια καινοτομία, κάτι νέο, υπάρχει μια άρνηση, υπάρχει μια επιφυλακτικότητα, θα το πω λίγο πιο ευγενικά, κυρία Τσούμα. Αλλά όταν καταλάβουν όλοι το πόσος χρόνος θα τους γλιτώνει από την ουσία της δουλειάς τους, γιατί θα τα έχουν όλα μπροστά τους στον κάθε έναν ασθενή που θα φτάνει στα χέρια τους, τότε θα γίνουν όλοι φαν του ιατρικού φακέλου. Αλλά είναι η αλλαγή της νοοτροπίας και της κουλτούρας, όπως είπατε. Λοιπόν, πάμε στο λεγόμενο βραχιολάκι, δηλαδή στο σύστημα ιχνηλάτησης ασθενών σε τμήματα επιγόντων περιστατικών. Ποια είναι η εμπειρία των πρώτων 3 μηνών? Τα αφορούν, συμμετέχουν στο πρόγραμμα αυτό της ιχνηλάτησης και της καταγραφής, αυτό το πιλωτικό δεν είναι, κυρία Τσούμα? Είναι πιλωτικό, ξεκίνησε από κάποια νοσοκομεία και πάμε σταδιακά στην εξάπλωση σε όλα τα νοσοκομεία της χώρας, μέσα από τη δράση που έχουμε για την ψηφιακή βελτιστοποίηση όλων των νοσοκομείων της χώρας. Χρησιμοποιείται και εξυπηρετεί και τους ασθενείς και τους γιατρούς, και μάλιστα επειδή έτυχε προσωπικά να βρεθώ στο νοσοκομείο, είδα και τη χρήση του επί της ουσίας, δηλαδή και οι συνοδοί για να συνονοηθούν ποιος είναι ο ασθενής που μεταφέρουν από εδώ και από εκεί, λέγανε, χρησιμοποιούσαν σε όλους τον κωδικό που είχε το βραχιολάκι πάνω, και άρα ήταν όλοι συνονοημένοι γιατί όλοι βλέπανε στο σύστημα ποιος είναι αυτός ο ασθενής. Ναι. Δηλαδή στην πράξη αυτό είναι,
Αυτά είναι τα βήματα τα οποία αλλάζουν τις υπηρεσίες υγείας. Δεν είναι κάτι το οποίο περιμένουμε μαγικό. Είναι το να μην σε ρωτάνε μέσα σε ένα νοσοκομείο κάθε 3 και λίγο πώς λέγεστε, ποιος είστε. Ναι, ναι. Είναι τόσο απλές σε αυτό που φανταζόμαστε τα αποτελέσματα, που πραγματικά όμως πρέπει να το δούμε. Δηλαδή φανταστείτε ότι είμαστε σε ένα φορείο και μας ρωτάνε πώς λέγεστε, ποιος είστε. Τώρα πια δεν γίνεται αυτό, ξέρουν οι άνθρωποι ποιος είναι. Και είναι και σίγουροι και ασφαλείς για το ποιος είναι. Γιατί κάποιος μέσα σε ένα φορείο μπορεί να είναι αναίσθητος, μπορεί να μην έχει συνοδό. Ναι, βέβαια. Έτσι είναι. Γιατί όταν πας, ή μπορεί οτιδήποτε να είναι χαμένος από τον πόνο του, γιατί φτάνει σε ένα νοσοκομείο επειδή πονάς. Πού περιμένουμε τώρα επέκταση για το βραχιολάκι? Ξέρετε, λέμε βραχιολάκι και σκέφτομαι αυτούς που αποφυλακίζονται με τον όρο με το βραχιολάκι. Εντάξει, ναι. Αστείευαμε, κυρία Τσούμα. Μπορεί να έχει και χρειά αλλού είδους, αλλά εντάξει. Είναι η χνηλάτιση λοιπόν ενός ασθενή μέσα σε ένα νοσοκομείο. Με την ολοκλήρωση των συστημάτων των νοσοκομείων που παράλληλα τρέχουμε τη δράση για όλα τα νοσοκομεία της χώρας από το έργο του Ταμείου Ανάκαμψης, θα ενσωματωθεί και αυτό το σύστημα στα ολοκληρωμένα συστήματα των νοσοκομείων. Άρα η χνηλάτιση, η γνώση του ποιος ασθενής είναι οποιαδήποτε στιγμή που θα είναι πλέον ασφαλής και ψηφιακή. Λοιπόν, οπότε έτσι αποφεύγονται και λάθη ταυτοποίησης, εξετάσεων, αποτελεσμάτων που βρίσκεται. Έκανε τις εξετάσεις, δεν τις έκανε. Λοιπόν, θα κάνω και ένα προβοκατόρικο σχόλιο ότι το ίδιο θα πρέπει να συμβεί με τα ιατρικά μηχανήματα και τα εργαλεία που μπορούν να μετακινηθούν, όχι με τα ογκώδη μηχανήματα που έχουν μέσα, αλλά σκέφτομαι πόσες φορές μπορεί να ψάχνει μια νοσηλεύτρια πού είναι το πιεσόμετρο, πού είναι το καροτσάκι με το πιεσόμετρο, να κάνουμε το αντίστοιχο και με τα μηχανήματα. Θα ήθελα να σας ρωτήσω πού εντοπίζονται σήμερα οι μεγαλύτερες ανάγκες σε επίπεδο ψηφιακού μετασχηματισμού σε δημόσια νοσοκομεία και τι σχεδιάζεται για την κάλυψή τους. Αναφερθήκατε στο Ταμείο Ανάκαμψης. Νομίζω ότι ο χρόνος εξαντλείται, κυρία Τσούμα, έτσι δεν είναι? Ναι, ο χρόνος του Ταμείου Ανάκαμψης εξαντλείται. Ευτυχώς ο σχεδιασμός έχει γίνει έτσι ώστε να μπορέσουμε να προλάβουμε να καλύψουμε. Η μεγαλύτερη τεχνολογική ανάγκη αυτή τη στιγμή στον χώρο της υγείας είναι οι διαλειτουργικότητες των συστημάτων. Τι εννοώ? Εννοώ ότι ένα σύστημα τοπικά, ένα νοσοκομείο τοπικά έχει το σύστημά του, παρακολουθεί τους ασθενείς του. Ένα άλλο νοσοκομείο δίπλα παρακολουθεί τους ασθενείς που τους επισκέπτονται. Αυτό που είναι το επόμενο βήμα είναι η πληροφορία αυτή να μοιράζεται έτσι ώστε ο ασθενής που πρώτα μπήκε σε ένα νοσοκομείο και πάει μετά σε ένα άλλο να μπορεί μέσα από τη διασύνδεση και τη διαλειτουργικότητα των συστημάτων των νοσοκομείων και μέσα από την ενοποίηση των πληροφοριών από τον φάκελο να μπορεί ο γιατρός του δεύτερου νοσοκομείου να δει τι μας έχει συμβεί στο πρώτο νοσοκομείο. Τι εξετάσεις έχουμε κάνει για να μην τις ξανακάνει, αν είναι πρόσφατες. Τι αλλεργίες έχουμε, τι φαρμακευτική θεραπεία παίρνουμε. Που όλα αυτά φανταστείτε τώρα μας τα ρωτάνε και τα λέμε προφορικά στους γιατρούς. Που μπορεί να κάνουμε λάθος. Δεν θυμόμαστε τα χάπια που παίρνουμε, γιατί πρέπει να τα θυμόμαστε όλοι. Και τα γράφουν κάθε φορά, τα ξαναγράφουν από την αρχή. Πόσος χρόνος πάει χαμένος, αλλά και πόση πληροφορία μπορεί να μην είναι ακριβής. Στη μεταφορά. Αυτό είναι το μεγάλο στοίχημα. Πραγματικά, και ξέρετε, δεν ξέρουμε πού και πώς θα μας συμβεί πότε. Αφενός η διασύνδεση όλων των νοσοκομείων, όχι μόνο της δικής μας υγειονομικής περιφέρειας, δηλαδή ότι μπορεί σήμερα να αρρωστήσω στη Θεσσαλονίκη και να πάω στο Ιπποκράτιο και αύριο να πάω στο Παπαγεωργίου και να μην ξέρουν μεταξύ τους τα δύο νοσοκομεία τι μου συνέβη εμένα μέσα σε μια εβδομάδα και να πρέπει να τηλεφωνούν και να ψάχνονται. Λοιπόν, εξαιρετικό, το αναμένουμε. Νομίζω ότι πραγματικά αυτό θα είναι ρηξικέλευθο και εξαιρετικά αποτελεσματικό, κυρία Τσούμα.
Θέλω λίγο να πάμε στα εθνικά προγράμματα προσυμπτωματικού ελέγχου. Ναι. Είδαμε να μας έρχονται μηνύματα για τον καρκίνο του μαστού, τον καρκίνο του τραχύλου της μήτρας, τον καρκίνο του παχαίου εντέρου, την πρόληψη και αντιμετώπιση καρδιαγγειακών κινδύνων. Πόσο σημαντικά τελικά είναι για την πρόληψη και κυρίως ποια είναι η ανταπόκριση των πολιτών σε αυτά τα μηνύματα? Μένουν στα αδιάβαστα ή πηγαίνουν στα συμβεβλημένα ή στα δημόσια νοσοκομεία που κάνουν αυτού του είδους τις προληπτικές εξετάσεις? Τι αποτελέσματα έχετε μέχρι στιγμής? Η ανταπόκριση είναι θετική, θετικότατη. Οι άνθρωποι κάνουν τις προληπτικές τους εξετάσεις και είναι πολύ χαρούμενοι και ευτυχείς γιατί είναι έτοιμα τα παραπεμπτικά τους. Οπότε δεν είναι μόνο υπενθύμηση, είναι και έτοιμο το παραπεμπτικό να πάω να κάνω την εξέτασή μου. Έχει φτάσει να έρχεται το σύστημα υγείας στον πολίτη με τις προληπτικές και όχι ανάποδα. Είναι μια δράση που είναι πρωτοπόρα για τη χώρα και έχει εξαιρετικά αποτελέσματα και στην αλλαγή πάλι της κουλτούρας. Γιατί το θέμα μας δεν είναι να πάμε στο νοσοκομείο όταν έχουμε αρρωστήσει. Το θέμα μας είναι η πρόληψη. Να πάμε στο γιατρό μας έτσι πριν να αρρωστήσουμε. Και αυτή είναι η μεγάλη καινοτομία που έχει φέρει αυτό το πρόγραμμα. Και πάλι είναι δύο οι διαστάσεις. Μία, η αλλαγή της κουλτούρας σε σχέση με την πρόληψη στη δημόσια υγεία, αλλά και το δεύτερο, το γεγονός ότι δεν χρειάζεται να κάνω 3 επισκέψεις για να κάνω μία εξέταση. Μία εξέταση να μου τη γράψει, μία επίσκεψη να μου τη γράψει ο γιατρός, μία να πάω να την κάνω, μία να πάει να τη δει. Όλο αυτό πια είναι ψηφιακό, δηλαδή το παραπεμπτικό έρχεται έτοιμο, γίνεται η εξέταση και το αποτέλεσμα μπαίνει στο φάκελο, άρα ο γιατρός μπορεί να το δει από εκεί. Λοιπόν, τώρα είπαμε όλα αυτά, ότι να μην φοβούνται ότι θα μας πάρουν τα προσωπικά μας δεδομένα, δεν θα μάθουν τι χάπια και τι εξετάσεις έχω κάνει εγώ. Ωστόσο ξέρω ότι κάνετε σοβαρές προσπάθειες να θωρακιστείτε και εσείς πρόληψη σε άλλο κομμάτι, στην αποτροπή κυβερνοεπιθέσεων. Ποιος είναι ο ρόλος της ΙΔΙΚΑ και πώς διασφαλίζεται αυτή η αποτροπή? Η ΙΔΙΚΑ είναι από εκείνους τους οργανισμούς της χώρας που έχει σημαντικά συστήματα και σημαντικά δεδομένα. Αυτό σημαίνει ότι πρέπει παράλληλα με τις εφαρμογές που αναπτύσσουμε για τις υπηρεσίες προς τους πολίτες να αναπτύσσουμε και εσωτερικά όλους εκείνους τους μηχανισμούς που θα διασφαλίζουμε τα θέματα ασφάλειας στον κυβερνοχώρο. Αυτό σημαίνει ασφάλεια σε επίπεδο διαδικτύου, δηλαδή αυτό σημαίνει ότι έχουμε οποιασδήποτε δικλείδες ασφαλείας, έτσι ώστε πολύ δύσκολα κάποιος από το εξωτερικό περιβάλλον μέσα από το διαδίκτυο να μπορεί να εισέρθει στο εσωτερικό περιβάλλον των υπολογιστών, των μεγάλων υπολογιστών που είναι αποθηκευμένα τα κρίσιμα δεδομένα. Μέχρι στιγμής σε επίπεδο κυβερνοασφάλειας είμαστε από τους πιο ασφαλείς οργανισμούς στη χώρα. Ακολουθούμε συνεχώς και με μεγάλο κόστος, γιατί γνωρίζετε αυτά τα συστήματα είναι αρκετά, εξελίσσονται γρήγορα, πρέπει συνεχώς να τα παρακολουθείς, συνεχώς να παρακολουθείς τι γίνεται, ώστε και εσύ να ασφαλίζεσαι αντίστοιχα. Γιατί όπως σε όλους τους χώρους του εγκλήματος, κυρία Τσούμα, το έγκλημα είναι πάντα ένα βήμα μπροστά. Δηλαδή, ακριβώς. Ναι. Ακριβώς. Και το ηλεκτρονικό έγκλημα επίσης. Οπότε υπάρχουν ειδικά τμήματα, τα τμήματα ασφάλειας των υποδομών στην ΙΔΙΚΑ που παρακολουθούν τις εξελίξεις αυτές και έχουμε αναπτύξει όλες εκείνες τις τεχνικές δικλείδες ασφαλείας οι οποίες έρχονται και από κανόνες ευρωπαϊκούς και εθνικούς για την κυβερνοασφάλεια. Αισθανόμαστε καλά. Ποτέ κανείς δεν πρέπει να λέει ότι αισθάνεται σίγουρος, γιατί αυτό είναι ένα πράγμα το οποίο, όπως λέμε, συνεχώς πρέπει να το... Αλλά αισθανόμαστε καλά. Αισθανόμαστε ότι κάνουμε οτιδήποτε είναι εφικτό για αυτήν την διαφύλαξη αυτών των κρίσιμων δεδομένων.
Λοιπόν, κρίσιμα δεδομένα, ψηφιακός μετασχηματισμός πλήρης. Αναρωτιέμαι αν έχετε ήδη ή αν πρόκειται η ειδικά να χρησιμοποιήσει το όπλο της τεχνητής νοημοσύνης. Πώς και πού? Ναι. Η τεχνητή νοημοσύνη δεν είναι κάτι το οποίο καταρχήν πρέπει να φοβόμαστε. Δηλαδή έχει γίνει πολύ μεγάλη κουβέντα και ίσως έχει θεοποιηθεί ή γίνει άσχημη εικόνα της τεχνητής νοημοσύνης. Δεν είναι τίποτα από τα δύο. Είναι πολύ γρήγοροι αλγόριθμοι οι οποίοι τρέχουν πάρα πολύ γρήγορα. Αυτό τι σημαίνει? Σημαίνει ότι μπορεί να έχεις γρήγορα αποτελέσματα από πάρα πολλά δεδομένα, που όμως τα αποτελέσματα από τα πάρα πολλά δεδομένα τι προϋποθέτουν? Σωστά δεδομένα. Διαφορετικά θα έχεις λάθος αποτέλεσμα. Και εκεί γίνεται και η απομυθοποίηση της τεχνητής νοημοσύνης. Άρα λοιπόν, με αυτήν τη βάση εμείς προχωράμε για τη χρήση έξυπνων αλγόριθμων στα συστήματά μας, δηλαδή να εφαρμόσουμε έξυπνους αλγόριθμους, αλλά σε σωστά και ακριβή δεδομένα, διότι εδώ πρόκειται για την υγεία. Άρα λοιπόν, ο μεγάλος όγκος δεδομένων που κάποιο έξυπνο σύστημα μπορεί να αξιοποιήσει, πρέπει να είναι και ακριβές για να μπορεί να χρησιμοποιηθεί αυτό το αποτέλεσμα σαν εργαλείο στο γιατρό. Φανταστείτε ότι ένας γιατρός μπορεί να έχει μέσα από τέτοιους έξυπνους αλγόριθμους πολύ γρήγορα τη γνώση από ότι θα καθόταν να κάτσει μόνος του και να εξετάσει και να κάνει συγκριτικά αποτελέσματα, βέβαια. σε 100.000 μαστογραφίες παράδειγμα. Ναι. Αυτό μπορεί ένας έξυπνος αλγόριθμος να του το δώσει σαν εργαλείο πολύ γρήγορα. Όμως αυτές οι 100.000 μαστογραφίες πρέπει να έχουν σωστό αποτέλεσμα για να μπορέσουν να δώσουν την ένδειξη που περιμένει ο γιατρός. Εξαιρετικά. Γιατί εκεί είναι το στοίχημα λοιπόν της τεχνητής νοημοσύνης. Και το στοίχημα όλων μας, από ό,τι καταλαβαίνω, ακριβώς, σε αυτά που συζητάμε όλη αυτή την ώρα, κυρία Τσούμα, γιατί όλα αυτά για να επιτευχθούν, νομίζω ότι αυτό που πρώτα απαιτείται, γιατί εσείς κάνετε τη δουλειά σας, είναι από εκεί και πέρα η συνεργασία όλων μας. Φορέων, υπουργείων που θέτουν τις βάσεις, και από εκεί και πέρα γιατρών, ασθενών, νοσηλευτών, όσοι είμαστε μέσα σε αυτό που έχουμε ανάγκη, το σύστημα υγείας. Λοιπόν, θα μπείτε τώρα και στο Υπουργείο Υγείας, είστε στο Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και Τεχνητής Νοημοσύνης και θα συνδεθείτε και με το Υπουργείο Υγείας, κάνω λάθος? Ναι, η εποπτεία μας αυτή τη στιγμή ως φορέα πληροφορικής είναι από το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης και Τεχνητής Νοημοσύνης. Επειδή όμως η εξέλιξή μας ως πληροφορική στον τομέα της υγείας πλέον είναι πάρα πολύ σημαντική και ο τομέας της υγείας, πέρα από τους άλλους τομείς με τους οποίους ασχολούμαστε, είναι πάρα πολύ σημαντικός. Έχει γίνει ένα πολύ καλό βήμα συνεργασίας μεταξύ των δύο Υπουργείων και των δύο Υπουργών, να έχουμε και συνεποπτεία από το Υπουργείο Υγείας, έτσι ώστε να είναι σε ισότιμη σχέση το επιχειρησιακό κομμάτι το οποίο εκπροσωπεύει το Υπουργείο Υγείας στα θέματα της υγείας με το τεχνολογικό που αντιπροσωπεύει το Υπουργείο Ψηφιακής Διακυβέρνησης. Μου φαίνεται εξαιρετικά λογικό και αναγκαίο. Θα σας δούμε στην 89η Διεθνή Έκθεση Θεσσαλονίκης. Θα με βλέπατε, αλλά δυστυχώς επειδή είχα ένα προσωπικό ατύχημα, δεν θα μπορέσω να ανέβω. Είμαι καλά, αλλά δεν μπορώ να ανέβω. Κυρία Τσούμα, θερμές ευχές για γρήγορα περαστικά. Σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ. Καλημέρα.